Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη με κάθε καινούργια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο και υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι το κουτάκι που σας ανοίγει αν πατήσετε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας. Σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως από κάτω σας ανοίγει τα στοιχεία, βρίσκονται τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε να πούμε το θέμα μας και να επιλέξετε. Εσύ του της έδωσες φως, αλλά βλέπω πως χωρίς εσένα το φως του της σβήνει. Μάλιστα. Για να δούμε. Είναι κάτι που συμβαίνει στη ζωή μας. Όταν είμαστε με κάποιον άνθρωπο ο οποίος μας αγαπάει, μας νοιάζεται, μας φροντίζει, μας δείχνει πόσο σημαντικές και πόσο σημαντικοί είμαστε, πραγματικά είναι σαν να ανθίζουμε, σαν να φωτιζόμαστε. Η ευτυχία, ξέρετε, αποτυπώνεται απόλυτα στο πρόσωπό μας. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Και όταν δεν την έχουμε, και αυτό αποτυπώνεται. Οπότε μπορεί να ήσασταν σε σχέση με κάποιον άνθρωπο και να μην είχε καλή κατάληξη, για τον όποιον λόγο, αφορά την κάθε περίπτωση. Από εκεί και πέρα όμως, σίγουρα αν δώσατε αγάπη και νιάξιμο και όλα αυτά τα πολύ πολύ σημαντικά και όμορφα που υπάρχουν, που προσφέρουμε όταν αγαπάμε έναν άνθρωπο, το θεωρώ πάρα πολύ λογικό χωρίς εσένα το φως του ή το φως της να σβήνει. Με την έννοια της λάμψης, έτσι, με την έννοια της ευτυχίας η οποία αποτυπώνεται στο πρόσωπό μας όταν έχουμε κοντά μας ανθρώπους που μας αγαπούν πραγματικά. Πάμε να επιλέξετε. Λοιπόν, πρώτος ενεργειακός λίθος είναι το μάτι του γερακιού, παιδιά. Και όπως το είπα και την προηγούμενη φορά, την Κυριακή νομίζω, πρώτη φορά παρουσίασα αυτούς τους καινούριους κρυστάλλους, ενεργειακούς κρυστάλλους. Μοιάζει και με μάτι, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, το μάτι του γερακιού, μάλιστα, που τα βλέπει όλα, Λοιπόν, όποιος θέλει, όποια από εσάς θέλει να ακούσει την εισαγωγή που έχω κάνει αναφορικά με τους καινούριους αυτούς ενεργειακούς κρυστάλλους, μπορεί να ανατρέξει στο βίντεο της Κυριακής, που τα λέω πάρα πολύ αναλυτικά και έτσι λέω δηλαδή τις ιδιότητες αυτά. Πάμε να δούμε το δεύτερο, λοιπόν, που είναι σε καφεπράσινες αποχρώσεις, το επίδοτο, και αυτό το πάρα πολύ ωραίο και φωτεινό, εντάξει, τα χρώματα αυτά είναι υπέροχα, βέβαια αν ακούσετε, και είναι ο χρυσοπράσιος εδώ.
Αν ακούσετε τις πληροφορίες που σας δίνω, κοιτάζω εκεί μήπως έχω κάνει κανένα λάθος, δεν τα έχω μάθει ακόμα. Δεν τα έχω μάθει ακόμα και πάρα πολύ καλά. Και έχω κρατήσει τα χαρτάκια που ήταν τυλιγμένα. Λοιπόν, για να δούμε. Χρυσοπράσιος, δεν έχω κάνει λάθος, πολύ ωραία. Λοιπόν, ο κάθε ένας ενεργειακός λίθος από αυτούς πραγματικά έχει συγκλονιστικές ιδιότητες, έτσι. Θεωρώ ότι αυτή η κοπελιά καλή της ώρα που ήθελε να μου κάνει αυτό το δώρο για το κανάλι, επέλεξε επέλεξε μάλλον, γιατί εδώ είναι αόριστος και όχι προστακτική, να μην ξεχνάμε και τα ελληνικά μας, μην κάνουμε και λάθη. Λοιπόν, επέλεξε πραγματικά έναν και έναν κρυστάλλους που έχουν πάρα πολύ έντονη θετική ενεργειακή δύναμη. Λοιπόν, για πάμε τώρα να ξεκινήσουμε. Τα έχουμε πει όλα, δεν έχουμε αφήσει κάποια εκκρεμότητα, οπότε αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Wow. Λοιπόν, τώρα δεν ξέρω, αστέρι, έτσι, εκεί πήγε το wow, γιατί όπως και να το κάνουμε, το αστέρι είναι μία από τις πιο θετικές και υπέροχες κάρτες που έχουμε στην ταρό. Είναι η κάρτα που εμφανίζεται πολλές φορές γιατί θέλει να ξαναφέρει στη ζωή μας το φως και μας καλεί να λάμψουμε και πάλι, σας καλεί να λάμψετε και πάλι, αν και εφόσον ένας χωρισμός σας έχει προκαλέσει έτσι μία θλίψη, μία απογοήτευση, θεωρείτε σαν όλα να έχουν τελειώσει, όλα μπροστά σας να τα βλέπετε μαύρα και κατασκότεινα, να ξέρετε ότι έρχεται αυτό το υπέροχο αστέρι που θα σας πλημμυρίσει με ελπίδα, με υποσχέσεις και με αναγέννηση, με ανανέωση. Η κάρτα αναφέρεται πάρα πολύ έντονα στην ελπίδα, αλλά όπως κάθε φορά το διευκρινίζω, η ελπίδα δεν είναι κάθομαι στο κρεβάτι μου ή στην καρέκλα μου ή στον καναπέ μου, όπου ο καθένας θέλει, και περιμένω να μου πέσουν από τον ουρανό όλα αυτά που ελπίζω. Όχι. Ελπίδα είναι ότι μέσα μου ξαναβρίσκω τη δύναμή μου και λέω είμαι εδώ και θα αγωνιστώ. Αυτό είναι η ελπίδα. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου, έχουμε ένα πρώτο πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ θετικό μήνυμα και φυσικά αναφέρεται στην αυτοβελτίωση, στην ανάπτυξη και η κάρτα στα αισθηματικά αναφέρεται σε μια πολύ θετική αλλαγή, σε μια σχέση, αναφέρεται στην αληθινή αγάπη που αυτό άπτεται απολύτως και του θέματός μας. Γιατί φως δεν μπορείτε να δώσετε σε κάποιον που δεν αγαπάτε πραγματικά, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Είστε πάρα πολύ πληγωμένες και πληγωμένοι. Πάρα πολύ όμως.
και ειλικρινά λυπάμαι πολύ για αυτό που βιώνετε στη ζωή σας. Σίγουρα δεν είναι καθόλου ευχάριστο το να δίνεις αγάπη, αγάπη, αγάπη και ο άλλος να στην ανταποδίδει με προδοσία τρόπον τεινά. Έτσι δεν είναι? Αυτό που θέλω να σας πω και είναι πάρα πολύ σημαντικό για τη δική σας προστασία είναι το εξής, ότι αυτός ο κύκλος ζωής, καλός ή κακός, έκλεισε. Εγώ βέβαια, επειδή δεν πιστεύω ποτέ στο τυχαίο και επειδή επίσης έχω διαπιστώσει στη ζωή μου ότι για πράγματα που έχω προσπαθήσει πάρα πολύ όμως, αλλά όταν σας λέω πάρα πολύ, ψυχήτε και σώματι και οικονομικά και δεν πήγαν καλά. Δεν πήγαν καθόλου καλά. Και πικράθηκα, απογοητεύτηκα κλπ. Και εκ των υστέρων διαπίστωσα ότι ήταν για το καλό μου. Και ότι το σχέδιο του Θεού για μένα ήταν πολύ μεγαλύτερο από αυτό που εγώ αναζητούσα τότε. Άρα λοιπόν, εάν έγινε ό,τι έγινε, είναι για το καλό σας. Αυτό θέλω να θυμάστε. Πάρτε όσο χρόνο χρειάζεστε, να πενθήσετε, ό,τι εν πάση περιπτώσει θέλετε να κάνετε, αλλά να θυμάστε αυτό που σας είπα. Λοιπόν, μάλιστα, νιώθετε κουρασμένες ή κουρασμένοι, νιώθετε την ανάγκη ότι θέλετε να φύγετε πιθανότατα για ένα διάστημα, να ξεκουραστείτε. Πλησιάζουμε σιγά σιγά και στο καλοκαίρι, και τα μυαλά ξεσηκώνονται τώρα σιγά σιγά επίσης, για να μην πω και γρήγορα. Μόλις ανέβει η θερμοκρασία θα πάθουμε όλη τρέλα. Λοιπόν, εδώ έχουμε έναν υπότι μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του τοξότη και είναι όντως εδώ η χαρά της ζωής, τα πάντα, είναι μια περιπέτεια για αυτόν τον υπότι, ανεξαρτήτως φύλου, και αυτό το έχω πει πάρα πολλές φορές, ότι οι φιγούρες στην ταρό δεν έχουν φύλο, και το θέμα εδώ είναι το εξής, και που θα τέριαζε και πάρα πολύ καλά και με τις πρώτες ενέργειες. Μπορεί λοιπόν εδώ να έχουμε έναν άνθρωπο, να γνωριστήκατε τέλος πάντων με κάποιον άνθρωπο, να ζήσατε έναν παράφορο, όταν λέμε παράφορο έρωτα, που αντίστοιχό του να μην είχατε ζήσει ποτέ. Περάσατε καταπληκτικά. Πάθος, ένταση, βόλτες, δεν ξέρω, γέλια, χαρά, όλα μαζί αυτά. Αλλά δυστυχώς αυτός ο υπότης δεν είναι σταθερός στις σχέσεις του. Δεν μένει για πολύ καιρό σε μία σχέση και ο ίδιος αυτή τη συμπεριφορά την κάνει και στα πάντα στη ζωή του. Δηλαδή μπορεί να την κάνει και στα επαγγελματικά του, μπορεί να την κάνει και σε ένα χόμπι. Δεν έχει να κάνει προσωπικά με εσάς, έχει να κάνει με το χαρακτήρα αυτού του ανθρώπου. Ζεις μαζί του ένα πυροτέχνημα και μετά ψάχνεσαι βέβαια, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο να μπορέσεις να το συνειδητοποιήσεις όλο αυτό και να το αποδεχτείς. Για να δούμε, μάλιστα. Τώρα η αλήθεια είναι ότι αυτές οι κάρτες, ναι, μάλιστα. Wow. Τι δηλώσεις είναι αυτές, παιδιά, που έχουμε εδώ. Μπορώ να τις ονομάσω και βαρισίμαντες αυτές τις δηλώσεις. Γιατί? Δηλώσεις από τις κάρτες εννοώ. Ενώ έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος, επιτρέψτε μου την έκφραση, είναι κολλημένος ή κολλημένη. Δηλαδή, έχει πάρα πολύ έντονη την ενέργεια το δικό μου, της κτήσης και της κτητικότητας. Όλα τα θεωρεί ότι είναι δικά του, όσα είναι, εν πάση περιπτώσει, τα υπερθεωρεί,
Ενώ επί της ουσίας, νομίζω ότι ένας άνθρωπος έτσι κάπως πιο σοφά σκεπτόμενος, ξέρει πάρα πολύ καλά ότι δικό του ή δικό της δεν είναι τίποτα απολύτως εκτός από το σώμα και την ψυχή. Και πολύ περισσότερο η ψυχή, γιατί αυτή παίρνουμε μαζί μας φεύγοντας. Το σώμα μένει εδώ. Πολύ έντονο αυτό το στοιχείο, έτσι, της κτήσης και της κτητικότητας, και βεβαίως η κτήση και η κτητικότητα σίγουρα οδηγούν σε μονοπάτια που σε ένα ζευγάρι δημιουργούν συγκρούσεις, ζήλιες και πιθανότατα και καυγάδες κλπ. Όμως, δεν ξέρω αν το ξέρετε, πιστεύω ότι το ξέρετε, ο άνθρωπος αυτός έφυγε από κοντά σας, όχι γιατί το ήθελε. Έχει έναν εγκλωβισμό, έχει δηλαδή αλυσίδες, έτσι, αυτές τις αλυσίδες που φορούσαν παλιά σε κάτι ταινίες, το έχουμε δει, που ήταν μια αλυσίδα, μια μπάλα σιδερένια για να μην μπορούν να φύγουν μακριά. Λοιπόν, κάπως έτσι είναι, αλυσοδεμένος ή αλυσοδεμένη. Εδώ έχουμε το ζώδιο του εγώκερου. Όμως παρόλα αυτά, έτσι, και τη δυσκολία που αντιμετωπίζει, το συναίσθημά του ή το συναίσθημά της προς εσάς είναι πάρα πολύ ψηλά. Είναι πάρα πολύ έντονο και είναι πολύ, δηλαδή έχουμε το 2 κούπα που είναι η υπέρτατη κάρτα όταν αναφέρεται στις σχέσεις και αναφέρεται σε κάθε είδους σχέση. Εδώ έχουμε ένα ερωτικό άνοιγμα, οπότε στα ερωτικά θα μείνουμε, γιατί δείχνει τις σχέσεις που είναι αμοιβαίες, που είναι ισότιμες, που υπάρχει σεβασμός από τον έναν προς τον άλλον και στα όρια του, και είναι η απόλυτη αγάπη και αποδοχή. Τώρα βέβαια είδαμε ότι εδώ χάλασε η ιστορία και προφανώς όταν ένας άνθρωπος νιώθει έτσι, πολύ λογικό είναι να λάμπει και να αποτυπώνεται αυτό στο πρόσωπό του. Ένας πολύ πολύ φωτεινός άνθρωπος είχε γίνει, αλλά δυστυχώς εδώ φαίνεται ότι μετά άρχισε η κατάρρευση, παιδιά. Πιστεύω ότι μέσα του ή μέσα της βαθιά, καταρχάς το πάθος που νιώθουν για εσάς και το συναίσθημα, έτσι, είναι πάρα πολύ ψηλά. Εδώ έχουμε και το ζώδιο του Λέοντα και η δύναμη αναφέρεται πάντα στην εσωτερική μας δύναμη, και όντως ο άνθρωπος αυτός κάνει πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια προκειμένου να μην παρασυρθεί και επιστρέψει πάλι κοντά σας. Δεν ξέρω, δεν έχω ενδείξεις τι μπορεί να είναι αυτό το οποίο τον ή την κρατά μακριά σας και οδήγησε και εξ αρχής σε έναν χωρισμό που δεν ήταν καθαρά δική του ή δική της απόφαση. Ήταν αυτό το πρέπει σε σύγκρουση με το θέλω. Αυτό. Όμως, παρόλες τις προσπάθειες που κάνει εδώ και μας δηλώνεται και με μεγάλη αρκάνα, το 10 μπαστούνι δεν αφήνει και πολλά περιθώρια. Δηλαδή, κοιτάξτε, ο άνθρωπος αυτός έχει λυγίσει κάτω από το βάρος των ευθυνών, των υποχρεώσεων, οτιδήποτε κι αν είναι αυτό, το οποίο πραγματικά είναι υποχρεωμένος ή υποχρεωμένοι να το κάνουν. Η κάρτα έχει συνδεθεί με την κόπωση και την υπερκόπωση, χωρίς βεβαίως να αποκλείουμε εδώ καθόλου το ενδεχόμενο να είναι στοιχείο του χαρακτήρα αυτού του ανθρώπου, ότι του αρέσει ή της αρέσει να έχει τον έλεγχο των πάντων και γι' αυτό να αναλαμβάνει πολύ περισσότερες υποχρεώσεις από αυτές μπορεί να φέρει εις πέρας. Πύργος. Και σίγουρα εδώ έχουμε μία κάρτα η οποία δηλώνει την κατάρρευση αυτού του ανθρώπου. Ούτως ή άλλως η κάρτα που προηγείται, το 10 μπαστούνι, είναι μία προειδοποιητική κάρτα και λέει ότι τελείωσε ό,τι πρέπει να τελειώσει, γιατί πραγματικά μετά δεν θα τα βγάλεις πέρα, δεν θα αντέξεις άλλο.
Λοιπόν, για να δούμε έτσι και κάποιες περαιτέρω πληροφορίες ό,τι θέλουν. Άρα λοιπόν έχουμε απάντηση και στο σημερινό μας θέμα, στο 100% ότι όντως εσύ του ή της έδωσες φως, αλλά όπως βλέπω χωρίς εσένα το φως του ή το φως της σβήνει. Λοιπόν, για να δούμε. Τι άλλο θα δούμε εδώ. Ναι, να το, εντάξει. Βέβαια, η συγκεκριμένη κάρτα, η οποία συνδέεται με το ζώδιο της Παρθένου, δεν είναι κατά ανάγκη αρνητική, τουναντίον για μένα είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα, γιατί δείχνει την εσωτερήκευση, την αναζήτηση επίσης της αλήθειας που πάντα βρίσκεται μέσα μας, της σοφίας που πάντα επίσης βρίσκεται μέσα μας, αλλά γιατί τη φέρουμε πολλές φορές, να ξέρετε, στο DNA μας. Τίποτα δεν χάνεται. Απολύτως τίποτα. Απλώς χρειάζεται καθοδήγηση προκειμένου να τα ανακαλύψουμε όλα και πάλι. Λοιπόν, πέρα από αυτό όμως, εδώ, που μπορεί να μας δηλώνει ότι νιώθει μοναξιά μακριά σας, έχουμε μία κάρτα εδώ η οποία μπορεί να μας στέλνει το μήνυμα ότι εύχεται να μπορούσατε ή να μπορέσετε να είστε και πάλι μαζί, αφενός και αφετέρου ότι όλη αυτή την ιστορία ανάμεσά σας την έχει εισπράξει ως μία πάρα πολύ σοβαρή ήττα στη ζωή του ή στη ζωή της. Αλλά τι να κάνουμε, συμβαίνουν και αυτά και τα είπαμε εξ αρχής κιόλας ότι είναι μία πραγματικότητα που έχει επαναληφθεί πάρα πολλές φορές. Και βλέπετε ότι από ένα σημείο και έπειτα αρχίσαμε να ανοίγουμε μόνο αρνητικές κάρτες για την άλλη πλευρά. Οπότε πραγματικά είναι σαν το φως του ή το φως της να σβήνουν. Οκ. Ξέρετε την παροιμία που λέει όποιος σκάβει το λάκκο του αλουνού πέφτει ο ίδιος μέσα. Έτσι λοιπόν και εδώ μπορεί στην αρχή, έτσι, στην αρχή θα αναφερθώ, εκεί που είχατε μία σχέση, που σίγουρα ήσασταν ερωτευμένοι και αγαπημένοι και όμως αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί να μην γνώριζε τα εμπόδια που υπάρχουν ανάμεσά σας και ότι αυτή δεν μπορεί να είναι μία σχέση που θα κρατήσει πάρα πολύ χρονικά και επέλεξε να μπει σε αυτή τη σχέση και να βάλει και εσάς. Στο κάτω-κάτω δεν φταίτε τίποτα σε κανέναν. Και ποιο είναι το αποτέλεσμα? Αυτό που έχουμε σήμερα. Άρα λοιπόν προσέχουμε προτού πάρουμε σημαντικές αποφάσεις ζωής. Γιατί όπως πάρα πολύ σοφά αναφέρεται στην κάρτα της δικαιοσύνης, ό,τι σπείρεις αυτό θα θερήσεις. Ο νόμος του κάρμα, κανένας μας δεν ξεφεύγει από εκεί. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και για να δούμε τι γίνεται εδώ. Πώς είναι η άλλη πλευρά άραγε? Σβήνει το φως της άλλης πλευράς. Οκ, μ' αρέσει που σας βλέπω έτσι τόσο δυναμικά. Μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί έτσι πρέπει και να είστε όταν έχουμε να κάνουμε με τέτοια θέματα. Το μόνο που πρέπει να σας απασχολεί είναι αυτό, ότι εσείς χρειάζεστε ξεκαθαρίσματα και δεν θα δεχτείτε τίποτα λιγότερο.
όλη η αλήθεια στο φως. 8 μπαστούνι, πάρα πολύ ωραία κάρτα παιδιά, είναι μια εξαιρετική και καταπληκτική κάρτα, η οποία σας λέει ότι πολύ σύντομα θα απελευθερωθείτε από στάσιμες ενέργειες του παρελθόντος. Είναι πραγματικά μια πάρα πολύ δυναμική κάρτα, έχει ταχύτητα, έχει πολύ γρήγορες εξελίξεις, έχει θετική, παραδοσιακά θεωρείται μια πολύ θετική κάρτα, φέρνει εκπλήξεις, φέρνει αναπάντεχες εξελίξεις, όλα παίρνουν πολύ μεγάλη, αποκτούν πολύ μεγάλη ταχύτητα και βέβαια πολλές φορές είναι η κάρτα η οποία βοηθά έναν άνθρωπο, ενεργειακά πάντα βέβαια έτσι, να μπορέσει να φύγει από στάσιμες ενέργειες του παρελθόντος. Αυτό είναι κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μπορεί να αναφέρεται φυσικά και στις σύγχρονες επικοινωνίες που στέλνουμε ένα μήνυμα, ένα mail και ο άλλος το παίρνει την ίδια στιγμή. Μπορεί να δείχνει την πρόθεσή σας να κλείσετε οριστικά ένα κεφάλαιο ζωής και να περάσετε σε ένα καινούριο, γιατί μπορεί να έχετε κάνει και μια πολύ ωραία γνωριμία. Εδώ έχουμε το Βασιλιά Κούπα. Ο Βασιλιάς Κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού, είναι ο πιο τρυφερός, ευαίσθητος, ρομαντικός, διαισθητικός και καλλιτέχνης από όλους τους άλλους βασιλιάδες. Πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες, ισορροπία, αρμονία, είναι ειρηνοποιός και βέβαια όταν αναφέρεται στο συναίσθημα πάντοτε μας μιλά για σχέσεις οι οποίες, όταν αναφέρεται στο συναίσθημα δηλώνει το υψηλότερο σημείο του συναισθήματος. Άρα είναι μια εξαιρετική κάρτα, είτε είστε εσείς, είτε είναι το άλλο πρόσωπο, γιατί μπορεί να δηλώνει κατάσταση, το πόσο πολύ έχετε αγαπήσει έναν άνθρωπο. Μάλιστα, οκ. Αστέρι. Άσος Κούπα, ρε παιδιά, εδώ υπάρχει πάρα πολύ αγάπη. Τι κρίμα που δεν μπορείτε να είστε μαζί. Βασιλιάς Πεντάκτηνο, μάλιστα. Ταύρος εδώ υδροχόος. Εγκράτεια, εδώ τοξότης. Τι γίνεται ρε παιδιά. Οκ, 6 σπαθί, μάλιστα. 7 μπαστούνι. Και αυτοκράτορας, πω. Ένας χαμός γίνεται εδώ παιδιά. Ένας χαμός πραγματικά. Λοιπόν, υπάρχει πάρα πολύ έντονο συναίσθημα να ξέρετε. Σας το είπα και πριν. Και ακόμα και αν δεν είστε μαζί, που προφανώς δεν είστε, να ξέρετε ότι για αυτόν τον άνθρωπο είναι σαν να είστε μαζί, έτσι. Πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω, γιατί ο Βασιλιάς Πεντάκτηνο είναι ο βασιλιάς που είναι πάρα πολύ σταθερός, δεν φεύγει παιδιά από τις σχέσεις. Δεν φεύγει, του λες φύγε ρε παιδί μου, χωρίσαμε, τέλος. Και δεν το αποδέχεται απλά. Λοιπόν, η εγκράτεια είναι η μίξη των αντιθέτων, άρα δηλώνονται τα προβλήματα ότι υπάρχουν και μας το δηλώνει και το 7 μπαστούνι βέβαια. Πάρα πολύ έντονα. Το 7 μπαστούνι μας το δηλώνει πολύ πιο έντονα και από την εγκράτεια. Λοιπόν, συνδυασμός αντιθέτων και εδώ έχουμε έτσι πεσμένες ενέργειες, δηλαδή με ποια έννοια, αρμονία, ισορροπίες, όχι πράγματα που είναι διασπαστικά, όχι βία, όχι εκνευρισμός, τίποτα. Βρίσκω τη χρυσή τομή, κάνω υποχωρήσεις και υπομονή. Υπομονή και αναμονή. Φυσικά ένας άνθρωπος που έχει πάρει τόση πολύ αγάπη όσοι εσείς δώσατε στο συγκεκριμένο άνθρωπο, ναι, το θεωρώ πάρα πολύ λογικό ότι θα λάμπει
και θα έχει και την ελπίδα μέσα του ή μέσα της ότι μπορείτε μια χαρά να είστε και πάλι μαζί. Εδώ βέβαια με το 6 σπαθί φαίνεται ότι μπορεί έτσι εν δυνάμει να υπάρξει επικοινωνία και ίσως και αποκατάσταση σχέσης. Θα κρίνουν οι διευκρινιστικές καρτούλες. Έχουμε έναν αυτοκράτορα επίσης, παιδιά, που βεβαίως εννοείται ότι ο αυτοκράτορας είναι πολύ πιο υψηλά ενεργειακά από όλους τους βασιλιάδες, γιατί εδώ είμαστε στη Μεγάλη Αρκάνα. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού, και να μην παραλείψω εδώ να πω, αφού εδώ έχουμε πολύ ωραίες αρμονίες και πάρα πολύ ωραίες έτσι ισορροπίες και βρίσκω το λιμανάκι μου και όλα αυτά τα υπέροχα και τα ονειρεμένα, εδώ όμως το 7 μπαστούνι δείχνει διαμάχες ή δείχνει τους ανθρώπους, το ζευγάρι συγγνώμη, το οποίο είναι υποχρεωμένο να κρύβεται, γιατί η σχέση του την έχει απορρίψει. Είτε η εκκλησία, είτε το κατεστημένο, είτε οι οικογένειες, οτιδήποτε εν πάση περιπτώσει μπορεί να κάνει ένα ζευγάρι να κρύβεται. Εδώ το λες και μια πάρα πολύ θετική εξέλιξη, θα σας εξηγήσω το γιατί. Δεύτερη φορά η εγκράτεια στο άνοιγμά σας, πολύ υπομονή. Η άλλη πλευρά ρε παιδιά, πω. Λοιπόν, το σίγουρο είναι βέβαια ότι μακριά σας περνάει πάρα πολύ δύσκολα. Προφανώς τους φταίνε οι πάντες και τα πάντα, είναι σαν να έχουν απομονωθεί μέσα στο δικό τους κόσμο και να σκέφτονται πώς θα μπορέσουν να οργανώσουν την απόδρασή τους, το να είστε και πάλι μαζί. Θέλω να σας πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο δηλώθηκε και με τον βασιλιά Πεντάκτηνο, αλλά και πολύ περισσότερο με τον αυτοκράτορα. Αυτός ο άνθρωπος, να ξέρετε, ό,τι εμπόδια και αν υπάρχουν ανάμεσά σας, δεν σας βλέπει σαν κάτι περαστικό στη ζωή του ή στη ζωή της. Σας βλέπει σαν κάτι πάρα πολύ σημαντικό, πολύ σοβαρό, δηλαδή δεν σας βλέπει με τίποτα ότι είστε για μια βραδιά. Παρόλα αυτά προσπαθεί να βάλει τη λογική μπροστά, τα καταφέρνει και δεν τα καταφέρνει, σε ένα μεγάλο βαθμό τα καταφέρνει πάντως, γιατί κοιτάξτε εδώ την κάρτα. Βλέπετε ότι αυτός ο άνθρωπος έχει πετάξει κάτω τα 9 μπαστούνια και έχει κρατήσει μόνο το 1. Εδώ λοιπόν πραγματικά φαίνεται πέρασμα σε μία άλλη κατάσταση. Γιατί στην κλασική ταρό αυτή η κάρτα απεικονίζεται με έναν άνθρωπο ο οποίος έχει λυγίσει κάτω από το βάρος που κουβαλά στους ώμους του, που μπορεί να είναι αντικειμενικές υποχρεώσεις, τις οποίες δυσκολεύεται πάρα πολύ να φέρει εις πέρας, είτε είναι συναισθηματικό το βάρος, είτε η σχέση σας τον ή την έχει δυσκολέψει πάρα πολύ. Όλες αυτές τις ενέργειες έχει κάρτα. Τη στιγμή λοιπόν που ρίχνει κάτω τα 9 σπαθιά και κρατά μόνο το 1, είναι μια στιγμή πάρα πολύ σημαντική, γιατί αναφέρεται στην ωριμότητα πλέον και σε πολύ βαθιές συνειδητοποίησεις. Ότι ο καθένας μας έχει έναν δικό του σταυρό και με αυτόν πορεύεται. Η εγκράτεια από την άλλη μας δείχνει ότι παρόλο που έχουμε εδώ τον αυτοκράτορα, και ο αυτοκράτορας πάντοτε είναι μια κάρτα πολύ δυναμική, είναι κάρτα επιτυχίας και όλα αυτά τα πολύ ωραία, αυτοπεποίθηση, όλα αυτά, όμως για κάποιον λόγο αυτός ο άνθρωπος κάνει πάρα πολύ υπομονή, προσπαθεί να συμβιβάσει τα συμβίβαστα, είναι σε μια τέτοια φάση, άρα
το φως του ή το φως της είναι σε φθήνουσα πορεία, παιδιά. Γιατί ένας άνθρωπος, θα μου πείτε αυτό το λες και καλλιέργεια, το λες και σοφία. Ναι, δεν αντιλέγω. Αλλά ένας άνθρωπος που δεν ζει αυτό που θέλει, δεν ζει την αγάπη του, δεν εισπράττει την αντίστοιχη αγάπη που δίνατε εσείς, δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο, ρε παιδιά, να πατήσει ένα stop και να προχωρήσει παρακάτω. Έτσι, για να τα λέμε και όπως είναι. Γιατί όταν το συναίσθημα είναι τόσο ψηλά, ναι, δεν γίνεται. Αλήθεια, δεν γίνεται. Εν πάση περιπτώσει, έστω και αυτό είναι μία πρόοδος, πολύ πολύ σημαντική, άρα εσείς αυτό που κρατάτε είναι ότι ο άνθρωπος αυτός έχει πάρα πολύ έντονο συναίσθημα προς εσάς, θέλει να είστε μαζί, αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο, από την άλλη ξέρει ότι πρέπει να κάνει κάποιες υποχωρήσεις, πρέπει να περιμένει προκειμένου να εξελιχθούν οι καταστάσεις υπέρ του ή υπέρ της, το οποίο καθόλου κακό δεν είναι, παιδιά, έτσι, καθόλου κακό δεν είναι. Και πραγματικά μπορεί και να αξίζει τον κόπο, θα το κρίνουμε εκ του αποτελέσματος, έτσι. Αυτή τη στιγμή δεν είμαστε σε θέση να κρίνουμε αν η απόφαση αυτού του ανθρώπου είναι σωστή ή όχι. Πάντως, πέρα από αυτό, θέλω να τονίσω πόσο πολύ, μια πολύ μεγάλη επιτυχία ότι έρχεται στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Αγαπημένες και αγαπημένοι, που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε ποιος ή ποια είναι αυτή που εσείς δώσατε φως και χωρίς εσένα το φως του ή το φως της σβήνει. Μάλιστα, εσείς εδώ προβληματισμένες και προβληματισμένοι μου είστε. Από τη μία επιθυμείτε μία ανακοχή με κάποιον άνθρωπο, από την άλλη δυσκολεύεστε σε αυτό γιατί οι ισορροπίες είναι πολύ πολύ εύθραυστες. Ανά πάσα στιγμή μπορεί να πέσετε κάτω με την έννοια του ότι είναι σαν να βαδίζετε πάνω σε ένα τεντωμένο σκοινί. Πολύ δύσκολα είστε, πάρα πολύ δύσκολα είστε εδώ. 8 σπαθί είναι η κάρτα την οποία ονομάζουμε φυλακή και δείχνει πάντοτε τον περιορισμό σε μια κατάσταση από την οποία πιστεύετε, έτσι, πιστεύετε, δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα, πιστεύετε ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε. Είναι οχτάρι, περιέχει τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας και σας το δίνει αυτό ως υπόσχεση, ότι μπορείς να ξεφύγεις από ό,τι και αν είναι αυτό που σε καταπιέζει, που σε καταδυναστεύει, που εν πάση περιπτώσει σε κάνει να νιώθεις αρνητικά. Και φυσικά μπορείς να ξεφύγεις. Καθώς επίσης μην περιμένεις κανέναν σωτήρα. Οι σωτήρες δεν υπάρχουν πια και όσο, όχι πια, ποτέ δεν υπήρχαν και όσο νωρίτερα το συνειδητοποιήσει αυτό ένας άνθρωπος, φεύγει από την πλάνη, παιδιά. Φεύγει από την πλάνη, έτσι. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Το να φεύγεις από μία πλάνη, γιατί μπορεί, δεν ξέρω, κάποιος να έχει δημιουργήσει κάποιες προσδοκίες, ότι βάση περιπτώσει ότι θα είμαστε μαζί, ότι θα κάνουμε αυτό, ότι θα κάνουμε εκείνο, θα κάνουμε το άλλο. Όλα αυτά δεν είναι θετικά, γιατί οι άνθρωποι
φεύγουν από κοντά μας. Πολλές φορές φεύγουν, για τον όποιο λόγο. Άρα, αν εσείς μείνετε εκεί, σε αυτή την ενέργεια και περιμένετε το σωτήρα, καήκαμε. Λοιπόν, εδώ, η πρώτη σπαθή. Εδώ έχουμε το ζώδιο των διδήμων, 3 στα 3 σπαθιά, δεν σας βλέπω καλά. Μήπως εσείς είστε που σβήνει το φως σας. Λοιπόν, δεν είναι... Εν πάση περιπτώσει, πάμε να δούμε τι λέει αυτός ο υπότης. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο των διδήμων και είναι βέβαια από την άλλη μπορεί να δηλώνει ότι σκέφτεστε διαρκώς, πάντοτε τα σπαθιά είναι δείγμα μεγάλης ευφυΐας και αυτός υπεραναλύει τα πάντα, σκέφτεται, προσπαθεί να βρει λύσεις, καθώς επίσης προσπαθεί να διορθώσει και αδικίες που τυχόν έχουν γίνει. Wow! Λατρεμένη αυτοκράτηρα. Βασιλιάς σπαθί, υδροχόος εδώ. 10 σπαθί, πω. Πολύς πόνος ρε παιδιά, πολύς πόνος σε αυτή την υπόθεση. 7 πεντάκτηνο και έχει μια πραγματικά εξαιρετική απεικόνηση στη συγκεκριμένη ταρό το 7 πεντάκτηνο. Δεύτερο εφτάρι, ζόρικα τα πράγματα. Λοιπόν, παιδιά υπάρχει οικογένεια σε μία από τις δύο πλευρές, είτε από τη δική σας την πλευρά είτε από την άλλη, κάτι τέτοια μου λένε εδώ οι καρτούλες, γιατί έχω αρκετές ενδείξεις. Η αλήθεια είναι ότι μπορεί να έχουμε να κάνουμε με μία σχέση η οποία είναι μη κοινωνικά αποδεκτή ή ό,τι άλλο εν πάση περιπτώσει, πάντως μη αποδεκτή. Άρα το ζευγάρι αναγκάζεται να κρύβεται και να είναι υποδιωγμόν, υποπολιορκία. Τώρα η αυτοκράτηρα βέβαια που ανοίξαμε ως πρώτη κάρτα, που είναι και το αρχέτυπο της μητέρας, είναι πραγματικά μια εξαιρετικότατη κάρτα, γιατί όλες οι ενέργειες και οι ποιότητες της αυτοκράτηρας είναι πάρα πολύ ψηλά. Στην αγάπη, στη φροντίδα, στην ενσυναίσθηση, στην συναισθηματική νοημοσύνη, στα πάντα. Και είναι και μία κάρτα που όταν εμφανίζεται σε ένα άνοιγμα υπόσχεται μία περίοδο ζωής που το συναίσθημα πηγαίνει μπροστά, ακολουθεί πίσω η λογική. Κάτι που έρχεται σε πλήρη και απόλυτη αντίθεση με τον βασιλιά σπαθί, που εδώ πάλι έχουμε να κάνουμε με ένα ευφυές άτομο, πειθαρχημένος απεριόριστα, είναι ο κλασικός στρατιώτης. Δηλαδή θα σκύψει το κεφάλι και θα μείνει πιστός σε όλα όσα του έχουν ζητηθεί βέβαια έτσι. Λοιπόν, εδώ ο βασιλιάς φυσικά εννοείται ότι παίρνει αυτός τις αποφάσεις, αλλά από εκεί και πέρα όμως αυτό δεν σημαίνει ότι όλες οι αποφάσεις ας πούμε είναι σωστές. Πάντως μπροστά η λογική, αντίθεση με την αυτοκράτηρα. Μπορεί βεβαίως να αναφέρεται σε όρια, σε περιορισμούς, σε καταστάσεις οι οποίες πραγματικά είναι δύσκολο να μπορέσει κάποιος να τις φέρει σε ισορροπία. 10 σπαθί. Κάποιος πονά πάρα πολύ. Όταν λέμε πάρα πολύ εννοούμε πάρα πολύ, γιατί είναι το απόγειο του αρνητικού συναισθήματος. Είναι δεκάρι, τα δεκάρια πάντοτε έχουν και την έννοια της υπερβολής. Και φυσικά μπορεί να δηλώνει η κάρτα ότι ο άνθρωπος αυτός αυτή τη στιγμή είναι πεσμένος στα πατώματα ή πεσμένοι, δεν θέλουν να κάνουν απολύτως τίποτα, είναι σαν να έχουν χάσει τη χαρά τους για τη ζωή.
το ενδιαφέρον τους για τη ζωή, έτσι, και τους φαίνονται όλα παγερά αδιάφορα. Όμως δεν είναι έτσι βέβαια, γιατί αλίμονο να τελειώνει η ζωή μας ολόκληρη σε ένα χωρισμό. Πάντως σίγουρα είναι σαν να σβήνει το φως της ψυχής του, το φως του γενικότερα, έτσι, το φως γενικότερα. Εδώ από την άλλη σκέφτεται ότι θέλει να βρει την ευκαιρία να σας ανταποδώσει αυτά που εσείς με πολύ πολύ αγάπη έχετε προσφέρει. Όμως συνειδητοποιεί ότι πόσο να πάει κόντρα σε όλο αυτό. Πόσο μπορεί να δημιουργεί συνέχεια θέματα ή να έχει πάρα πολλά νεύρα, να τα ξεσπά. Τι του φταίνε και οι άλλοι άνθρωποι ή τι τις φταίνε, εν πάση περιπτώσει. Και έτσι έρχεται εδώ με τον ακόλουθο μπαστούνι και είναι σαν να υψώνεται ένας στίχος και λέει: για πρόσεξε, μήπως και πας να επαναλάβεις ένα μάθημα ζωής που δεν το έχεις μάθει ακόμα. Και ό,τι μπορεί να σημαίνει αυτό για τον καθέναν σας. Και βέβαια το 10 κούπα είναι ένα από τα 2 καλύτερα δεκάρια που έχουμε στην ταρό και μπορεί πάρα πολύ εύκολα να υπονοεί ότι υπάρχει οικογένεια. Είτε από τη δική σας την πλευρά, είτε από την άλλη πλευρά. Οπότε τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα, παρόλο που είδαμε την αγάπη, είδαμε το νιάξιμο, είδαμε το ενδιαφέρον, όμως αυτά δεν σημαίνουν απολύτως τίποτα εάν δεν έχουμε κάποιες άλλες περαιτέρω σαφέστατες απαντήσεις. Λοιπόν, μέχρι στιγμής ζόρικαν τα πράγματα. Τι λες τώρα, να πω ότι την περίμενα την καρτούλα? Όχι, δεν την περίμενα, παιδιά μου. Δεν την περίμενα με τίποτα. Λοιπόν, μισό λεπτό δώστε μου, γιατί τα έχω κάνει εδώ όλα μαντάρα και ξυπνάει μέσα μου η Παρθένος και μου λέει: τι είναι αυτά, τι είναι αυτά που κάνεις? Λοιπόν, έχω πάρα πολύ έντονο το στοιχείο του ερωτικού τριγώνου, καθώς επίσης μπορώ να σας πληροφορήσω ότι ο άνθρωπος αυτός δεν αποκλείεται καθόλου να σας παρακολουθεί. Εδώ όμως, παιδιά, βγαίνει συνάντηση, ερωτική συνάντηση. Άρα τι γίνεται εδώ, παιδιά? Ερωτική συνάντηση. Οκ. Και αυτά γίνονται, έτσι, είναι δυνατόν? Γίνονται και παραγίνονται. Λοιπόν, οπότε έχουμε πάρα πολύ δυναμικές ενέργειες, έτσι. Οι ενέργειες έχουν φύγει μπροστά με 1000. Αλλά εδώ με το τριαράκι θεωρώ ότι το ερωτικό τρίγωνο είναι μία πολύ πολύ πιθανή εκδοχή. Τώρα, τι άλλο θέλω να σας πω? Θέλω να σας πω, να το έχετε τουλάχιστον υπόψη σας, ότι ό,τι και αν σας πει θα είναι ψέμα. Γιατί? Γιατί εγώ δεν μπορώ να δω πουθενά τη συνέχιση αυτής της σχέσης, γιατί διαρκώς ανάμεσά σας υψώνονται τείχη, υψώνονται εμπόδια. Όλα αυτά τα εμπόδια είναι έως αδύνατο να τα υπερπηδήσει κάποιος. Γι' αυτό σας είπα ότι θεωρώ ότι στο ταξίδι που θα κάνει σύντομα είναι πάρα πολύ πιθανό να μπορέσει να χτυπήσει κάπου την κάρτα για τον Ace of Wands. Αυτά και για σας, αγαπημένες και αγαπημένοι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε, και μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Τώρα συνειδητοποίησα, με συγχωρείτε, αλλά όταν κάνω ανοίγματα περνάω και σε μια άλλη διάσταση, αν θέλετε πείτε το και έτσι. Και μπορεί κάποια στιγμή κάτι να ξεχάσω. Λοιπόν, θα μου πείτε τώρα πού είναι αυτό το φως που τρεμοσβήνει? Το φως λοιπόν που σβήνει στο συγκεκριμένο άνθρωπο είναι
ένα τεράστιο πισωγύρισμα, γιατί ο ακόλουθος πεντάκτηνο σε κάθε περίπτωση είναι πολύ μικρούλης, είναι έφηβος. Άρα λοιπόν είναι ένα πολύ μεγάλο πισωγύρισμα, από βασιλιάς γίνεται ακόλουθος. Τεράστια υποβάθμιση. Και έχουμε και δεύτερο ακόλουθο, τον ακόλουθο σπαθί. Και από εκεί που οι ενέργειες είναι τόσο ψηλά με την αυτοκράτηρα, με το βασιλιά σπαθί, έτσι ο καθένας με τα δικά του χαρακτηριστικά, συναίσθημα, λογική κλπ. Με τη συνειδητοποίηση εδώ ότι θέλει να σας προσφέρει κάτι από αυτά, να σας ανταποδώσει μάλλον, για να το πω πιο σωστά, κάτι από αυτά που εσείς έχετε προσφέρει τόσο απλόχερα. Μέσα από πόνο γίνονται αυτές οι συνειδητοποίησεις. Και μετά έχουμε το πισωγύρισμα αυτό. Άρα λοιπόν το πισωγύρισμα, την υποβάθμιση πιο σωστά. Άρα λοιπόν αυτό είναι το φως που τρεμοσβήνει ή που σβήνει. Γιατί αν είχαμε ας πούμε έναν αυτοκράτορα, που ο αυτοκράτορας είναι πάνω από τους βασιλιάδες, θα σας έλεγα ότι στη δική σας την περίπτωση δεν έχουμε τέτοιο θέμα. Δεν συντρέχει αυτό. Οκ. Δεν είναι όμως έτσι, καθόλου έτσι. Είναι ακριβώς μία τεράστια υποβάθμιση, η οποία βέβαια αν μη τι άλλο μας δηλώνει πολύ πολύ ξεκάθαρα ότι το φως αυτού του ανθρώπου σβήνει. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.